ψαρεύοντας. Δεν έχουμε πιάσει ούτε ένα ψάρι ακόμα. Η ώρα είναι 10. Έχουμε έρθει από τις 5.30 ώρα. Είχαμε κάποια τσιμπήματα. Όχι δυνατά όμως. Συνεχίζουμε ακάθεκτοι. Θα το ξημερώσουμε. Αργότερα θα μπούμε με βάρκα στα ανοιχτά, όπως βλέπετε πίσω μας. Εκεί που είναι το ferry boat. Για Φαγκρή. Λιμνοθάλασσα εδώ. Έχει λαβράκι πάρα πολύ. Ιχθυοτροφία στα αριστερά μας. Μετά το Πόρτο Λεόν, έτσι όπως το λένε οι ντόπιοι εδώ το μέρος. Συνεχίζουμε, περιμένουμε να τσιμπήσει το καλάμι μας. Βαλτώδης περιοχή, πολύ άμμος. Έχει καραβιδάκι μικρό, το οποίο το βγάζουμε σαν δόλωμα μέσα από την άμμο. Αυτά τα πρόβατα. Ευτυχώς έχουμε μουσική, συντονισμό, έτσι, μπέμπο. Αυτά για την ώρα, περιμένουμε. Απευθεία σύνδεση.